να συνδεθούμε, να γνωρίσουμε τον Γιάννη Χαντζόπουλο που είναι σήμερα στην παρέα μας. Γεια σου. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιάννη, είσαι καλά? Είμαι καλά. Χαιρετισμούς πολύ στο όμορφο πάνελ σας. Σας βλέπω, χαμογελαστή, τέλει. Να είσαι καλά, έχεις εδώ την αγάπη μας. Πού είσαι τώρα, πού βρίσκεσαι? Σπίτι, τώρα βρίσκομαι σπίτι μου, σε το Θεό, λίγο έτσι ηρεμό. Από αύριο πάλι στο πρόγραμμα, γιατί κάθε Σαββατοκύριακο πάντα μια εμφάνιση, έτσι εδώ στην Ελλάδα ειδικά. Ναι. Μια βαλίτσα στο χέρι, στην ουσία. Θα μας τα πεις και στη συνέχεια. Θέλουμε να μάθουμε πολύ περισσότερα για σένα. Αν μπορούμε πρώτα να παρακολουθήσουμε ένα μικρό βιντεάκι, έτσι να πάρει και ο κόσμος μια ιδέα για σένα και επιστρέφουμε. Ακροβάτη στο κορμί σου, να πεθαίνω στο φίλι σου. Να πω σ' αγαπάω, να μου τραγουδάς, να με τυραννάς. Θάλασσα η αγάπη, καράβι το κρεβάτι, του έρωτα την ώρα. Σε ένα κύμα να με πάει και να με φέρνει. Μείνω κι έρχομαι, φτάνω με το πρώτο το αεροπλάνο. Κλείνω κι έρχομαι πίσω, μια καρδούλα να ξανακερδίσω. Κλείνω κι έρχομαι. Πήραμε έτσι μια μικρή γεύση. Τι να σου πούμε, πραγματικά και εμείς συγχαρητήρια για αυτό που κάνεις, γιατί εκτός του ότι είσαι ένας εξαιρετικός τραγουδιστής, έχεις και τα δικά σου τραγούδια, μιμήσε και καταπληκτικά πάνω από 100 διαφορετικές φωνές. Αυτό το πράγμα είναι χάρισμα. Είναι τέχνη. Αυτό είναι ότι ξεκίνησα με κάποιες 4-5 στην αρχή και απλά μετά πιάνοντας και μικρές ομάδες, λίγο το εξέλιξα σε κάθε είδος. Αλλά εντάξει, αυτό θέλει, η αλήθεια είναι ότι θέλει αρκετή δουλειά, δηλαδή προσωπική δουλειά. Δεν αρκεί μόνο να γνωρίζει μουσική, να έχει σπουδάσει κάτι στη μουσική. Θέλει πολλή δουλειά να λύσει τα βασικά προβλήματα του τραγουδιστή. Και από εκεί και κάτω, νομίζω ότι αν έχει όρεξη, ναι, και πολύ βασικό να θες να ψυχαγωγήσει τον άλλον, να τον κάνει να ευχαριστηθεί, να είσαι λίγο δοτικό σαν άνθρωπο, μπορεί να το καταφέρει. Είναι πολλά συστατικά. Αυτό όμως, πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα? Δηλαδή, ακούς μια φωνή και αμέσως έχεις τον τρόπο, είναι κάπως έμφυτο και τη μιμήσαι, μελετάς πρώτα μία φωνή, υπάρχει μία διαδικασία, γιατί είναι πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα. Τα πράγματα βασικά είναι βασικά δύο σκέλη. Το ένα είναι κατά πόσο έχει κάποιος, ας πούμε, το μουσικό αισθητήριο, παύλα ταλέντο, για να μπορεί να αναλύσει αυτό που ακούει. Αυτό είναι το εύκολο, παύλα δύσκολο, γιατί πολλοί μπορούν να ακούσουν, αλλά μέχρι εκεί. Το θέμα είναι να καταφέρουν να κωδικοποιήσουν αυτό που ακούνε στον εγκέφαλο και να το βγάλουν και με το λαιμό. Από εκεί πέρα βάζω το παράγοντα της δουλειάς, ότι πρέπει να δουλέψεις το διάφραγμα, τις νότες, να γνωρίζεις τι κάνεις, να δουλέψεις το εύρος φωνή σου. Ναι. Και στην ουσία τι είναι η φωνή? Είναι λευκός καμβάς, στην ουσία που είναι νότες. 7 νότες είναι όλες και όλες. Όπως τις χρησιμοποιήσεις, με ό,τι τρόπο τις χρησιμοποιήσεις, όπως θα λειτουργήσει η ψυχή σου και με την ώρα, κάπως θα βγει και το αποτέλεσμα το επιθυμητό. Ναι. Αν αυτό κάνει καλό balance, έστω πάνω από 80%, θα βγει μια φωνή επιτυχημένη σε αυτό που θα μιμηθείς τουλάχιστον. Μάλιστα. Υπάρχει κάτι που σε δυσκολεύει, δηλαδή να φανταστώ φωνές με περισσότερη βραχνάδα, ίσως το κάνουν λίγο πιο δύσκολο? Σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε, επειδή και εγώ είμαι ένας τραγουδιστής, ο οποίος, όπως και το 70% θεωρώ, τραγουδάνε με τη μύτη περισσότερη, άλλοι πιο έντονα, άλλοι λιγότερο. Από εκεί πέρα είναι ότι ό,τι αλλάξεις εσύ, ας πούμε, σε τρόπο, δηλαδή αν κάνεις ένα διαφραγματικό τραγουδιστή, σίγουρα θα αισθάνεσαι κάποια ενόχληση ή τη βραχνάδα που λέμε. Ναι. Όπως πανελλήμωνα, μπορώ να πούμε, για τον Κώστα Χατζή που λέει το «Όλοι με πίκρανε ζωή, να πίκρανε». Αυτό θα σε πονέσει μετά, είναι σίγουρο. Αλλά από εκεί πέρα είναι καλή, πώς το λένε, να κάνεις, ας πούμε, μια καλή έτσι, διαχείριση για να μην τα δώσεις και όλα. Ναι. Όπως έτσι. Έχει τύχει, Γιάννη, να επικοινωνήσουν μαζί σου και κάποιοι από τους πολλούς καλλιτέχνες, έτσι, και να σχολιάσουν αυτό που κάνεις και τον τρόπο που τους μιμήσαι, να έρθετε έτσι σε επικοινωνία? Είχα την τύχη λόγω μουσικού περιβάλλοντος, πολύ μικρός, να γνωρίζω τους περισσότερους. Ναι. Δηλαδή έβλεπα
Ο πατέρας μου, σαν οργανωπαίχτης, έβλεπα ας πούμε, να γράφει με τραγουδιστές όπως ήταν με τον Μπάριο, με τον Βοσκόπουλο, με τον Μπανταζή, με τον Μητροπάνο, με Γλυκερία. Ναι. Εγώ ήμουν πάντα το παιδί που ήμουν αθόρυβος στα στούντιο, έμπαινα μέσα, έβλεπα. Μ' άρεσε πάρα πολύ φυσικά αυτό που έβλεπα. Γι' αυτό ήθελα να το κάνω κι εγώ στην πορεία μου. Αυτό που μου άρεσε και με εξέπληξε πάρα πολύ, εγώ φαίνεται ότι μετά από κάποιο σημείο, ας πούμε, όταν ξεκίνησα να κάνω αυτό και αποκτούσε και κάποιες διαστάσεις, είναι ότι οι περισσότεροι μου ξαναεπέστρεφαν και μου λέγανε: μα καλά, είσαι εδώ το μελαχρινό, το παιδάκι, το μικρό που ερχόταν στο στούντιο. Οπότε αυτό είναι το κέρδος προς την ουσία. Και έχουν έρθει πάρα πολύ. Πάρα. Δηλαδή δεν μπορώ να του μετρήσω, θα χάσω και κάποιον. Ναι. Να μου λένε: κάνε με και εμένα, βάλε με και εμένα, θέλω και εγώ, ας πούμε. Η αλήθεια είναι γνωστό, Γιάννη, ότι προέρχεσαι από οικογένεια με πλούσιο μουσικό παρελθόν. Ο πατέρας σου γνωστός βιολιστής και αν δεν κάνω λάθος, ο Γιάννης Πάριος ήταν η αφορμή για να θελήσεις να γίνεις τραγουδιστής. Βέβαια, γιατί εγώ είχα ξεκινήσει στην αρχή το βιολί να σπουδάζω. Αυτό από, πολύ μικρός, από πολύ μικρός. Εννοείται από 7 χρόνων. Ναι. Απλά κάποια στιγμή εκεί στα 13-14, ας πούμε, που ξεκίνησε και μια συνεργασία πλέον σε μαγαζιά με το Μάριο, ο πατέρας μου τότε, έμπαινα στο καμαρίνι και έλεγα: κάτσε να πάω να δω με τον κύριο, ας πούμε, που δίνει πόνο, έτσι έλεγα. Ναι. Και μόλις τον έβλεπα και στη σκηνή, μαγεύτηκα κάποια στιγμή. Λέω: παιδιά, λέω, τι κάθομαι και κάνω και ασχολούμαι με τα μουσικά. Εγώ θέλω να γίνω πάνω τραγουδιστής. Οπότε κάπως έτσι ξεκίνησε και αυτό. Εντάξει. Ήταν ο πρώτος που του πήγαινα τα τραγούδια να ακούσει, κάπως έτσι. Ναι, γιατί όπως είπες και εσύ, από μικρός είχες την ευκαιρία εξαιτίας και του πατέρα σου να γνωρίσεις. Έβλεπα πολλά. Μεγάλους καλλιτέχνες, μεγάλα ονόματα. Έχω ακούσει τραγούδια σου πάντως. Έχεις τη δική σου τη χαρακτηριστική φωνή που πραγματικά δεν μοιάζει με καμία φωνή από αυτές που μιμήσαι. Και αυτό επίσης είναι ξεχωριστό. Ευχαριστώ για το κομπλιμέντ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό είναι κάτι πολύ καλό, θα το ακούω φυσικά. Βέβαια είναι και το δύσκολο κομμάτι, γιατί είναι γεγονός ότι υπάρχουν δύο τρόποι να επικοινωνείς τον εαυτό σου. Ένας είναι να προσπαθείς, ας πούμε, μέσω εταιριών, μέσω δύο πράγματα. Εγώ προτίμησα σαν Γιάννης να το κάνω λίγο πιο αργά και σταθερά, από την άποψη ότι να χτίσω το δικό μου brand name, όπως και αν λέγεται αυτό, ας πούμε, είτε στο YouTube είτε στο TikTok. Και αυτή τη στιγμή, ας πούμε, με πολύ μεγάλη χαρά, χαίρομαι που πάνε πάρα πολύ καλά, δηλαδή πάρα πολύ ακόλουθες. Με αποτέλεσμα να έχω την ευκαιρία να βγάζω και τα δικά μου κομμάτια σαν Γιάννης μόνος μου, συν τα βίντεο μου τα οποία ευχαριστιέται και ο κόσμος. Εγώ δηλαδή το απολαμβάνω, είναι κάτι που δεν είναι επικοινωνημένο και έχω μάθει από μικρός να χαίρομαι τη διαδρομή. Δεν μπορώ να βάζω στόχους και να λέω τραγουδιστής και θα κάνουμε και αυτό και θα πάμε και εκεί. Απολαμβάνω τη διαδρομή. Αν δεν μου αρέσει ο άνθρωπος, δεν κάνω τίποτα. Ναι, κατανοητό. Μιμήσει επίσης εκτός από φωνές πολύ γνωστών καλλιτεχνών και φωνές από καρτούν εξαιτίας του γιού σου, ο οποίος πόσων ετών είναι τώρα? Τώρα είναι 5,5. Είναι 5,5 προς 6. Όπως και να έχει, είναι ένα ερέξιμα, γιατί βέβαια η αλήθεια είναι ότι και εγώ κάπου θα πω ότι βρίσκω αφορμή και τα ξαναβλέπω όλα, γιατί στην ουσία δεν το είχα πει και ποτέ. Απλά τώρα τα ξαναβλέπω. Λυπήθηκε και εξηγώ. Εξαιτία του παιδιού, επειδή τα βλέπει που τα βλέπει. Και παίρνουμε στη διαδικασία αυτή, ξαναξεκινάω και εγώ, τα ξαναβλέπω. Εντάξει, υπήρχαν και κάποιε προτάσει πάνω στο κομμάτι. Η αλήθεια είναι ότι τα μ' άρεσε πάρα πολύ να το κάνω. Οπότε και αυτό είναι κάτι που είναι πάρα πολύ ωραίο σαν ιδέα. Ναι. Οπότε. Η συμμετοχή σου στο Your Face Sounds Familiar το 2017, αν δεν κάνω λάθος, πώς προέκυψε? Να φανταστώ, ανέβαζες από πριν τα βίντεό σου, ήσουν ήδη γνωστός στις μιμήσεις και σε προσέγγισαν, πώς έγινε αυτό? Πραγματικά είναι μια ιστορία πάρα πολύ περίεργη και ωραία, ας πούμε. Είναι ότι στην ουσία είχα βγάλει μόνο ένα απόσπασμα, ούτε καν το πρώτο μου βίντεο, το οποίο έτυχε να πέσει τη σωστή στιγμή στα σωστά χέρια. Ήταν ο επικεφαλής, ας πούμε, που το είδε και λέει: παιδιά, αυτό θέλω να τον βάλουμε μέσα. Οι περισσότεροι είχαν πέσει πάνω τότε ότι δεν το ξέρουμε, δεν ποιο είναι αυτό, τι κάνει, από πού και ως πού. Όχι, επέμεινε, ας πούμε, να πάω. Εγώ από εκεί ξεκίνησα και είδα πως λειτουργούσαν όλοι οι υπόλοιποι παίχτες. Έβλεπα, ας πούμε, ότι έχουν τα social media, κάτι το οποίο εγώ δεν είχα. Δεν ασχολούμαι ούτε με YouTube, ούτε με Facebook, τίποτα, ούτε με Instagram, τίποτα. Και είδα πως λειτουργούσε όλο το πράγμα αυτό εκεί πέρα και το ευχαριστήθηκα. Και αυτό που είπα ή στην ουσία και το βλέπω και τώρα και με αποζημιώνει είναι ότι ήθελα να κάνω 15 συμμετοχές μέχρι τον τελικό. Να τις ευχαριστηθώ εγώ, να τις περάσω καλά. Δεν με νοιάζει ούτε η θέση ούτε τίποτα. Πέρασα τέλεια και ήταν και αυτό ένα πολύ μεγάλο λιθαράκι για το μετά να μου δώσει όρεξη να το δω, να το λειτουργήσω προσωπικά. Μια μεγάλη εμπειρία ήταν και αυτή, εννοείται. Τώρα στην Κύπρο έρχεσαι, θα κάνεις κάποιες εμφανίσεις ή μόνο στην Ελλάδα? Βεβαίως. Πολύ βασικό είναι ότι τους τελευταίους τρεις μήνες έχω και μια πολύ καλή σύμπραξη με έναν εξαιρετικό άνθρωπο και τραγουδιστή, τον Χάρη τον Βαρτατούρη, τον οποίο
Μάνι Μάνι αυτή τη στιγμή στην Κύπρο έχουμε έρθει τις τελευταίες τρεις φορές, ας πούμε, μέσα στο καλοκαίρι. Και πάμε και πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, πέρα των δικών μας, ο καθένας το δικό του, κάνουμε και το δίδυμό μας αυτό. Ναι. Το οποίο η Κύπρος, ας πούμε, εντάξει, πραγματικά, όποτε ερχόμαστε, είναι τεράστια αγάπη. Και έχω σημειώσει κιόλας ότι και το 30% των προβολών στο βίντεο, στα βίντεο μου είναι από Κύπρο. Είναι από Κύπρο. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Πολύ καλό αυτό. Πολύ καλό αυτό. Γιάννη, να σε ευχηθούμε τα καλύτερα, να συνεχίσεις να κάνεις αυτό που κάνεις. Κάτι πολύ δύσκολο, γιατί όπως είχα πει και στην αρχή, θεωρώ ότι αυτό είναι μια τέχνη και ότι πρέπει να έχεις το χάρισμα για να μπορέσεις να το κάνεις. Μιλώ για το κομμάτι των μιμήσεων, γιατί είσαι και τραγουδιστής, έχεις και μουσική παιδεία και θέλω να μας αποχαιρετήσεις με έναν από τους αγαπημένους σου καλλιτέχνες. Με ένα ρουβά, με ένα μάστορα, με ένα. Ό,τι θέλει. Κοίταξε, μπορούμε πολύ γρήγορα να πούμε ότι μπορούμε να αποχαιρετήσουμε και με ένα μουζουράκι που μπορεί να πει, ας πούμε. Είχα όλη τη γη, είχα τον ουρανό και με στα δυο μου χέρια κρατούσα τον παράδεισο. Αλλά μπορούμε να πούμε και ένα. Κι κόλλημα, δεν έχω πρόβλημα κι εγώ. Η σκιά μου πίνει όπα. Πάμε καλά, να μην πονάω, θες. Και πάει λέγοντας πάλι. Τέλειο. Είσαι υπέροχος, μοναδικός. Χάρηκα πάρα πολύ που είχαμε την ευκαιρία να σε γνωρίσουμε έτσι και μέσα από την εκπομπή μας. Σε περιμένουμε στην Κύπρο, Γιάννη. Κάθε καλό, πάντα επιτυχίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου. Φιλιά πολλά, να είστε καλά. Πολλά φιλάκια. Εξαιρετικός, παιδιά.